εστιάσουμε για λίγο στην αίσθηση που έχει το σώμα μας σε σχέση με το φορέα που αγγίζουμε. Αισθανθείτε σχολαστικά την επιφάνεια που αγγίζει η πλάτη σας στο στρώμα ή την καρέκλα. Ενώ τώρα μετακινήστε την προσοχή σας και εστιάστε στην αναπνοή σας. Προσέξτε την περιοχή της μύτης όπου εισέρχεται ο αέρας μέσα σας. Αρχίστε να χαλαρώνετε. Σταδιακά, με βαθιά εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Συνεχίστε απαλά να βαθαίνετε την αναπνοή σας. Διατηρήστε το δικό σας ρυθμό. Και καθώς χαλαρώνετε, σηκώστε τα χέρια σας αντικριστά με τις αγκώνες να ακουμπούν στο στρώμα ή στην καρέκλα. Δείτε, νιώστε με τα μάτια της ψυχής σας να αιωρείτε ανάμεσα στις παλάμες σας μια μικρή υδρόγειος όπου αυτή είναι η γη μας. Και τώρα θέλω να ζητήσετε όλοι από τον ανώτερο εαυτό σας να σας βοηθήσει να αποστείλουμε ευλογίες σε όλη τη γη. Και δείτε από τις παλάμες σας να βγαίνει ένα λαμπερό φως και να πηγαίνει επάνω σε αυτή τη γη που είναι η γη που μας φιλοξενεί. Και στείλτε ευλογίες, αγάπη, αυθονία. Στείλτε τις ευλογίες σας με τα χέρια σας σε όλους τους ανθρώπους στη γη. Στείλτε τις ευλογίες σας σε όλα τα ζώα που κατοικούν στη γη. Στείλτε τις ευλογίες σας σε όλα τα φυτά που καλύπτουν τη γη και μας παρέχουν με το ζωτικό οξυγόνο τους. Στείλτε ευλογίες και αγάπη στο
στο έδαφος, σε όλα τα μέρη και πλάτη της γης, γιατί αυτό μας τροφοδοτεί με τους καρπούς της. Στείλτε την ευλογία σας και την αγάπη σας σε όλα τα ύδατα που καλύπτουν τη γη. Στείλτε με τα χέρια σας τις ευλογίες και την αγάπη σε όλον τον αέρα που καλύπτει τη γη και που καθημερινά εισπνέουμε. Στείλτε φως, στείλτε αγάπη, στείλτε υγεία, στείλτε αυθονία σε όλη τη γη. Γιατί όταν νιώθουμε επαρκείς, όριμοι, γεμάτοι, να στείλουμε ευλογίες, οι ευλογίες αυτές επιστρέφουν σε μας στο χιλιαπλάσιο. Δώστε με την καρδιά σας σε όλον αυτόν τον υπέροχο πλανήτη που μας φιλοξενεί. Ευλογήστε τον, γιατί μέσα σε αυτόν τον πλανήτη κατοικείτε και εσείς. Ρυθμίστε πάλι την αναπνοή σας σε έναν βαθύτερο ρυθμό. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Και καθώς χαλαρώνετε ακόμα πιο βαθιά σε ένα βαθύτερο επίπεδο, μπορείτε να ακουμπήσετε τα χέρια σας στην καρδιά σας. Νιώστε την αγάπη που δονείται μέσα από το αιθερικό κέντρο της καρδιάς. Επιτρέψτε στο συναίσθημα της αγάπης, της χαράς, επιτρέψτε στο συναίσθημα της πληρότητας, της δύναμης, επιτρέψτε να αισθανθείτε την εσωτερική γαλήνη, να πλημμυρίζει την καρδιά σας, να πλημμυρίζει την ψυχή σας, να πλημμυρίζει το σώμα σας, ακριβώς γιατί είστε ικανά, υπέροχα πλάσματα που μπορείτε να δώσετε την ευλογία σας. Μένουμε λίγες ακόμα στιγμές στέλνοντας νοερά με την σκέψη μας τις ευλογίες μας σε όλον αυτόν τον υπέροχο μοναδικό πλανήτη Γη, στον πλανήτη
που μας φιλοξενεί. Αυτές οι ευλογίες γίνονται όλες ένα μαγικό χρυσοδιαμαντένιο φως που διαστέλλεται και διαστέλλεται και γίνεται ένα θεραπευτικό κουκούλι ευλογίας στο οποίο εισέρχεστε και εσείς. Θέλω να μπείτε με πρόθεση μέσα σε αυτό το κουκούλι ευλογίας, ώστε να λάβετε τις άπειρες κοσμικές ευλογίες του σύμπαντος. Καθώς εισέρχεστε μέσα σε αυτό το μεγάλο χρυσοδιαμαντένιο απαλό κουκούλι, νιώθετε ασφαλείς, γαλήνοι, θεραπευμένοι από κάθε πόνο και βάσανο, θεραπευμένοι από κάθε σύνδρομο στέρησης. Και καθώς εισέρχεστε μέσα σε αυτό το ενεργειακό, ζεστό, μαλακό χρυσοδιαμαντένιο κουκούλι, νιώστε και δείτε με τα όματα της ψυχής σας μια μεγάλη λευκή δέσμη φωτός γεμάτη ευλογίες να κατέρχεται κατευθείαν από την πανίερη καρδιά του Θεού και να διαποτίζει την ύπαρξή σας. Δείτε αυτή τη λευκή δέσμη φωτός να λούζει το σώμα σας. Νιώστε τη. Νιώστε συνδεδεμένοι με το Θεό. Μπορεί να νιώσετε ένα κύμα ρίγους, είναι φυσιολογικό. Μπορεί να νιώθετε ιδιαίτερη γαλήνη, είναι φυσιολογικό. Μπορεί να σας έρθουν κλάματα στα μάτια, είναι φυσιολογικό. Μπορεί να θέλετε να χασμουρηθείτε, είναι φυσιολογικό. Μπορεί να κρυώνετε, είναι φυσιολογικό. Επιτρέψτε τις ευλογίες από τον ανώτερο εαυτό σας και από την εγώιμη παρουσία
Επιτρέψτε τις ευλογίες από την πανίερη καρδιά του Θεού. Επιτρέψτε τις ευλογίες από το Άγιο Πνεύμα να εισέλθουν στο σώμα σας και να ρέουν σε κάθε σας κύτταρο. Μείνετε λίγες ακόμα στιγμές νιώθοντας όλες αυτές τις ευλογίες. Νιώστε ότι είστε ευλογημένοι. Είστε ευλογημένοι. Ό,τι και αν έχει συμβεί, ό,τι και αν περάσατε, ό,τι και αν περνάτε αυτή τη στιγμή, να θυμάστε ότι είστε ευλογημένοι. Και τώρα θα επαναλάβω για 21 φορές και θα επαναλάβετε μετά από μένα τη φράση «Είμαι ευλογημένο τέκνο του Θεού». Είμαι ευλογημένο τέκνο του Θεού. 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 Είμαι ευλογημένο τέκνο του Θεού.
σώμα και σε όλα τα ενεργειακά σώματα. Επιτρέψτε όλες τις ευλογίες να πάνε στο υλικό σώμα, στο αιθερικό σώμα, στο αστρικό σώμα, στο κατώτερο νοητικό, στην ψυχή, στο ανώτερο νοητικό σας σώμα και στη σπίθα του Αδάμ. Ας πάρουμε λίγες ακόμα στιγμές όπου θέλω να νιώσετε αυτή την αίσθηση ευλογίας να διαποτίζει την ύπαρξή σας. Νιώστε χαρά, νιώστε γαλήνη, νιώστε ευδαιμονία, νιώστε δύναμη, καθώς δεν υπάρχει τίποτα που να φοβάστε, δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείτε να καταφέρετε, δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορείτε να υλοποιήσετε, δεν υπάρχει κανένα εμπόδιο που να σταθεί ανάμεσα σε εσάς και την ευτυχία σας, παρά μόνο από τον ίδιο σας τον εαυτό και τις περιοριστικές σας πεποιθήσεις. Γι' αυτό ας αντικαταστήσουμε σήμερα κάθε περιοριστική πεποίθηση που βρίσκεται κρυμμένη στα μύχια της ψυχής σας να αντικατασταθεί από τις ευλογίες που λάβατε από το ιερό θεϊκό κέντρο. Κρατήστε την αίσθηση ότι είστε ευλογημένοι και είμαστε όλοι εδώ σε αυτή τη σωστή χρονογραμμή για να το βιώσουμε. Και τώρα θα μετρήσω αντίστροφα από το 10 έως το 9, από το 10 έως το 1, όπου στο 1 θα επιστρέψουμε στην αρχική μας θέση. 1.
σιγά να επανέλθετε στην αρχική θέση, ούτως ώστε να συζητήσουμε για λίγο και να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Ευχαριστώ.